οικονομικές συνθήκες, για την οικονομική πραγματικότητα με βάση την οποία έχει καταρτιστεί το σχέδιο. Είχα ήδη επισημάνει ότι ο Δήμος για την οικονομική κρίση του 2009 είχε πρωτογενές έλλειμμα 52 εκατομμύρια ευρώ. Υπολογίζοντας ως έσοδα του έτους αυτού όλο το ποσό των νομοθετημένων μακροπρόθεσμων απαιτήσεων του Δήμου για παλαιότερες οφειλές από το κράτος. Έτσι η χρήση του 2009 παρουσιάστηκε με πλεόνασμα 1 εκατομμύριο ευρώ. Αυτές οι μακροπρόθεσμες απαιτήσεις που κανονικά θα εισπράττονται σε αιτήσεις ισόποδες δόσεις μέχρι το 2016 είναι η γνωστή ρύθμιση Παυλόπουλου. Χρωστούσε το κράτος λεφτά στους Δήμους, τα έκοψε σε δόσεις, οι δόσεις αυτές άρχισαν να πληρώνονται από το 2009 να πάνε μέχρι το 2016, ωστόσο στον προϋπολογισμό του 2009 λογιστικά πέρασαν ως ενεργητικό. Με αυτόν τον τρόπο λογιστικά έχουν υποθηκευτεί μελλοντικές εισπράξεις του Δήμου προκειμένου να καλυφθούν τρέχουσες ανάγκες. Μένουν απλήρωτες υποχρεώσεις πάρα πολλών εκατομμύριων σε προμηθευτές, εργολάβους κλπ. Με αποτέλεσμα να έχουν σταματήσει πάρα πολλά από τα δημοτικά έργα. Να αρνούνται οι περισσότεροι προμηθευτές να προμηθεύσουν το Δήμο με τα απαραίτητα υλικά ή οι προσφορές τους για προμήθειες και έργα να είναι σε υψηλές τιμές λόγω της οικονομικής συμπεριφοράς του Δήμου. Τα δάνεια όπως είχαν διαμορφωθεί στις 31 Δεκεμβρίου του 2010 ήταν σε σύνολο 219 εκατομμύρια δανειακές υποχρεώσεις πλέον. 316.973 ευρώ. Από αυτά μέσα στο 2011 θα πρέπει να καταβάλουμε τοκοχρεολύσια ύψους 15.660.000 ευρώ, ενώ το 2012, καθώς λύγει το δάνειο της Εθνικής Τράπεζας, πρέπει να καταβάλουμε το ποσό των σχεδόν 40 εκατομμυρίων ευρώ. Στο συνολικό ποσό των δανείων αυτών θα πρέπει να προσθεθούν και υποχρεώσεις από τις χρηματοδοτικές μισθώσεις απορριμματοφόρων, τα leasing, κάδων κλπ. Ποσού 48 εκατομμύριων ευρώ, που μέχρι το 2014 θα καταβάλλονται σε ισόποσες περίπου τέσσερις δόσεις των 12 εκατομμυρίων ευρώ. Οι συνολικές υποχρεώσεις του Δήμου Αθηναίων το 2008 ήταν 233 εκατομμύρια ευρώ. Το 2010 άγγιξαν ουσιαστικά τα 300 εκατομμύρια ευρώ. Είχαμε μια τεράστια αύξηση μέσα στα δύο αυτά χρόνια. Οι μεταφερόμενες απλήρωτες υποχρεώσεις σε προμηθευτές, εργολάβους κλπ. Ανέρχονται σε 77,3 εκατομμύρια. Όπως αντιλαμβάνεστε, μέσα σε αυτές τις συνθήκες η νέα Δημοτική Αρχή είναι υποχρεωμένη να εφαρμόσει ένα πάρα πολύ σφιχτό ταμειακό πρόγραμμα, με τα διαθέσιμα να βρίσκονται διαρκώς σε οριακό σημείο. Τονίζω ότι η απελθούσα Δημοτική Αρχή αναγκάστηκε στις αρχές Δεκεμβρίου να ζητήσει από το Υπουργείο Εσωτερικών να της προκαταβάλει 5 εκατομμύρια ευρώ από την κρατική επιχορήγηση του 2011 για να καταβληθεί έγκαιρα η μισθοδοσία του προσωπικού του μηνός Ιανουαρίου. Η προπληρωμή αυτή δεν δόθηκε. Κατορθώσαμε ωστόσο, διασφαλίσαμε πόρους με πάρα πολύ μεγάλη προσπάθεια και φροντίζουμε τουλάχιστον στις υποχρεώσεις μας απέναντι στους εργαζόμενους να είμαστε κάτι παραπάνω από συνεπείς. Για το αμέσως προσεχές χρονικό διάστημα, ο Δήμος θα προβεί σε μεγάλες οικονομίες κλίμακας. Ενοποιούμε πρώτα απ' όλα τα 6 διαφορετικά, ουσιαστικά ενοποιούνται λειτουργικά, έτσι να μπορεί ο Δήμος να έχει πλήρη έλεγχο των λογιστηρίων που υπάρχουν και σε φορείς του Δήμου. Συνολικά, αν δεν κάνω λάθος, είναι τα 6 τα λογιστήρια. Ενοποιούνται νομικές υπηρεσίες προκειμένου να εξορθολογιστεί και η παροχή των νομικών υπηρεσιών. Και γίνονται ενιαία τμήματα προμηθειών. Μέχρι τώρα ζούσαμε σε μια κατάσταση όπου αυτό το στυλό ο Δήμος το έπαιρνε 3 ευρώ
ο Οργανισμός Νεολαίας και Άθλης 5 ευρώ και λέω λόγου χάρη ο 984 μπορεί παραπάνω. Αυτό, όπως καταλαβαίνετε, δεν μπορεί να συνεχιστεί και δεν πρέπει να συνεχιστεί. Ολοκληρώνουμε το μηχανογραφικό σύστημα παρακολούθησης των αποθεμάτων και της εκτέλεσης προμηθειών και έργων ενιαία, όπως είπα, για τον Δήμο και τους φορείς του. Ολοκληρώνεται το διπλογραφικό λογιστικό σύστημα. Δεν είχε εφαρμοστεί πλήρως το αυτονόητο διπλογραφικό σύστημα σε όλο το Δήμο και στους φορείς του. Ολοκληρώνουμε την αναλυτική λογιστική και την αναλυτική κοστολόγηση για να μπορεί να προσδιοριστεί το κόστος ξεχωριστά για κάθε κατηγορία παρεχόμενων υπηρεσιών. Υπάγονται όλες οι οικονομικές υπηρεσίες σε ενιαία γενική διεύθυνση. Θυμίζω ότι η οργανωτική δομή του Δήμου αυτή τη στιγμή αποτελεί ίσως πρότυπο παράλογης δομής. Ο Δήμος έχει 32 διευθύνσεις, χωρίς να έχει ούτε μία γενική διεύθυνση. Μεταξύ δηλαδή του ιεραρχικώς προϊστάμενου, του Γενικού Γραμματέα και των διευθύνσεων και των τμήματων μεσολαβούν 32 διευθύνσεις. Θα προχωρήσουμε στη μετατροπή του οργανογράμματος του Δήμου, στον εξορθολογισμό του, στον περιορισμό των διευθύνσεων. Επανεξετάζουμε παράλληλα, όπως καταλαβαίνετε, μέσα σε συνθήκες οικονομικής λιτότητας το ύψος των επιχορηγήσεων του Δήμου προς τους φορείς του και καταρτίζουμε πραγματικό προϋπολογισμό για το 2011. Διότι ως γνωστόν οι προϋπολογισμοί μέχρι τώρα σε ένα πάρα πολύ μεγάλο ποσοστό των οργανισμών τοπικής αυτοδιοίκησης δεν είναι πραγματικοί. Επίσπευση ίσπραξης συσσωρευθέντων βεβαιωμένων τελών και προστίμων. Δεν θέλω να πω σε περισσότερες λεπτομέρειες, αρκούμε απλώς να επισημάνω ότι σε όλες αυτές τις προσπάθειες εξοικονόμησης και εξορθολογισμού για μας έχει πάρα πολύ ισχυρή συμβολική σημασία ένα μήνυμα που εκπέμπουμε προς την κοινωνία ότι με τις περικοπές προσωπικού που κάναμε στον 984 έχουμε εξοικονομήσει αρκετά λεφτά ούτως ώστε να μπορούμε να διασφαλίσουμε από οικονομική άποψη την εύρυθμη λειτουργία των κοινωνικών υπηρεσιών που παρέχει ο Δήμος και ειδικά του πάρα πολύ ευαίσθητου τομέα των παιδικών σταθμών. Παράλληλα, κάναμε και μια συμβολική αύξηση και στον ΚΙΑΔΑ, στο Ίδρυμα για τους Αστέρους. Αυτό είναι ένα μήνυμα που στέλνουμε προς την κοινωνία, ότι εξοικονομούμε λεφτά περιορίζοντας τη σπατάλη, διότι στον 984 είναι προφανές ότι επρόκειτο περί μιας κατασπατάλησης του δημοσίου χρήματος, προκειμένου να διασφαλίσουμε ένα καλό επίπεδο υπηρεσιών στους ανθρώπους οι οποίοι το έχουν ανάγκη. Και όπως καταλαβαίνετε, στον ευαίσθητο τομέα των παιδικών σταθμών, όταν πάρα πολλοί άνθρωποι χάνουν τη δουλειά τους και δεν έχουν πλέον τη δυνατότητα να αφήσουν τα παιδιά τους είτε στο σπίτι με φροντίδα έτσι, ατομική, είτε σε παιδικό σταθμό ιδιωτικό, πρέπει σε αυτούς τους ανθρώπους να τους δώσουμε μια βοήθεια. Και επίσης φυσικά στο πλέον χυμαζόμενο τμήμα του πληθυσμού που είναι οι άστεγοι και οι άποροι. Παρακαλώ λοιπόν τον Γενικό Γραμματέα, επειδή ακριβώς ξέρει τις λεπτομέρειες πλέον, σε αδρές πάντως γραμμές, του προϋπολογισμού μας για το 2011, να προχωρήσει σε μια αναλυτικό. Η έλευση μιας νέας δημοτικής αρχής δεν είναι μόνο το μόνο καινοτόμο στοιχείο της όλης διαδικασίας. Είναι η πρώτη χρονιά, οι πρώτοι μήνες εφαρμογής του Καλλικράτη, κάνουμε τα πρώτα βήματα σε αυτό το νέο νομικό πλαίσιο. Ένα νομικό πλαίσιο το οποίο αλλάζει ριζικά ό,τι γνωρίζαμε μέχρι τώρα για τα οικονομικά των Δήμων. Ενδεικτικά αναφέρω ότι δεν υπάρχει πλέον δυνατότητα λήψης δανείων για κάλυψη λειτουργικών δαπανών. Αυτό σημαίνει ότι δεν μπορούμε να πάρουμε δάνειο για να πληρώσουμε μισθούς. Πρέπει να φροντίσουμε την οικονομική κατάσταση του Δήμου ώστε να είναι διαφορετική. Είναι υποχρέωση πλέον ο προϋπολογισμός να είναι ισοσχελισμένος. Και όχι μόνο αυτό, υπάρχει και πειθαρχικός έλεγχος από ανεξάρτητο ουσιαστικό όργανο για το τι γράφουμε ως έσοδο. Μέχρι πρώτη όλοι οι Δήμοι είχαν τη δυνατότητα να ανεβάσουν, να εξαφουσκώσουν κάποιο έσοδο κατά το δοκούν, ώστε να μπορέσουν μέσα από αυτή τη διαδικασία να γράψουν ένα μεγαλύτερο ποσό για πρόγραμμα τεχνικών έργων.
Αυτή η δυνατότητα πλέον δεν υπάρχει. Ό,τι εισπράτεται γίνεται, υπάρχει ευθύνη να εισπραχθεί. Και γενικά ο άξονας που κινηθήκαμε πάνω στην κατάρτιση του προπολογισμού είναι με βάση αυτά που πραγματικά εισπράξαμε το 2010. Το οποίο ήταν ήδη μια πρώτη δύσκολη χρονιά. Το τελικό ποσό του προπολογισμού, όπως έχετε δει και στην εισήγηση του Δημάρχου, αλλά και στον αναλυτικό τεύχος που σας παραδόθηκε, είναι 899 εκατομμύρια ευρώ. Από τα οποία 899 εκατομμύρια ευρώ, αν αφαιρέσουμε το κόστος των μεταφερόμενων αρμοδιοτήτων που είναι περίπου 80.250.000, που είναι ουσιαστικά τα χρονιακά επιδόματα που μας ήρθαν την ομαρχία μέσα του Καλλικράτη, που είναι τα μισθώματα των σχολείων και καθαρίστρες των σχολείων, πάμε σε ένα ποσό 819 εκατομμύριων, το οποίο αν το συγκρίνουμε με το τελικό προϋπολογισμό του 2010 που ήταν 990 εκατομμύρια, αυτομάτως δημιουργούν μια μείωση σε σχέση με το ύψος του 2010 κατά 180 περίπου εκατομμύρια, 170 περίπου εκατομμύρια, προς το οποίο αγγίζει το 25% περίπου. Μέσα στο δύσκολο πρόβλημα που έχουμε και στις δύσκολες καταστάσεις, είχαμε την τύχη να έχουμε μια πρώτη εικόνα για το 2011. Οι εισπράξεις του 2011 τον Ιανουάριο ήταν σε σχέση με το 2010 μειωμένες κατά 8,79%. Οι εισπράξεις για το Φλεβάρι του 2011 σε σχέση με το αντίστοιχο μήνα του 2010 είναι μειωμένες κατά 3,43%. Εκ των πραγμάτων γνωρίζουμε ότι είναι μια δύσκολη χρονιά, είναι μια χρονιά η οποία θα κορυφωθεί περισσότερο και τους επόμενους μήνες οικονομικά και σε κάθε περίπτωση ο ένας από τους δύο βασικούς πυλώνες χρηματοδότησης του Δήμου, που είναι τα δημοτικά τέλη και τα τέλη του ηλεκτροφωτισμού, αναμένεται να παρουσιάσουν μια σημαντική υστέρηση, καθότι ένα μεγάλο ποσοστό των συνδημοτών μας, των συμπολιτών μας, δεν μπορούν να πληρώσουν και των καταναλωτών, δεν πληρώνουν έγκαιρα τους λογαριασμούς ΔΕΗ. Αυτό το ποσό τώρα έχει ξεπεράσει το 10% στο 2010, στο τέλος του 2010. Υπολογίζουμε ότι μπορεί και πιθανόν θα αγγίξει ένα ποσό της τάξης του 20% για το 2011. Καταλαβαίνετε λοιπόν ότι αυτομάτως θα έχει μια άμεση μείωση εισόδων ο Δήμος κατά ένα σημαντικό τμήμα. Το δεύτερο είναι οι κεντρικοί αυτοτελείς πόροι, οι οποίοι έχουν υποστεί διαδοχικές μειώσεις τελευταία χρόνια, το οποίο κυρίως οφείλεται στην κατάρρευση των προϋπολογιστέντων εσόδων του κρατικού προϋπολογισμού σε σχέση με τα πραγματικά αυτά που υλοποιούν. Το κράτος υπολογίζει ένα αλφα ποσό, τελικά εισπράττει τα αλφα δεύτερα ή τα 2 τρίτα αυτού του ποσού, με αποτέλεσμα αντίστοιχα να περικόπτονται και οι προβλεπόμενοι πόροι για την αυτοδιοίκηση. Ουσιαστικά από τα 819 εκατομμύρια λοιπόν μείων, αφού αφαιρέσουμε τις μεταφερόμενες αρμοδιότητες, 209 εκατομμύρια είναι οι επισφαλείς εισπράξεις. Οφείλεται, είναι εισπράξεις οι οποίες έπρεπε να είχαμε εισπράξει τα προηγούμενα οικονομικά έτη και τις οποίες δεν καταφέραμε να εισπράξουμε. Σε αυτό το τομέα και με τη συμβολή των διευθυντών της Οικονομικής Υπηρεσίας και όλων των υπηρεσιακών στελεχών, έχουμε ξεκινήσει έναν αγώνα δρόμου προκειμένου να ανοίξουμε δρόμους για να εισπράξουμε παλαιότερα χρέη. Και ευελπιστούμε, καθώς ήδη υπάρχουν κάποια θετικά βήματα Γενάρη-Φλεβάρη από εισπράξεις παρελθόντων οικονομικών ετών, και ουσιαστικά είναι ένα κομμάτι το οποίο μπορεί να συγκρατήσει και να τη σταθμίσει, αν θέλετε, μπορεί να καταφέρουμε και αυτό, την μειωμένη εισρωή χρημάτων από τα δημοτικά τέλη. Έχουμε κινηθεί προς όλους τους αρμόδιους φορείς, Υπουργεία, το Υπουργείο Οικονομικών κυρίως και το Υπουργείο Μεταφορών, προκειμένου να έχουμε μια ανοιχτή γραμμή είτε σε παροχή δεδομένων, είτε σε μια κοινή πρωτοβουλία για προτάσεις για αναμόρφωση και επιτάχυνση κάποιου νομοθετικού πλαισίου. Χαρακτηριστικό παράδειγμα είναι το τέλος παρεπιδημούντων, το οποίο οφείλουν να πληρώσουν τα ξενοδοχεία, καλή ώρα, τα εστιατόρια, το οποίο είχε μειωθεί το 2009 από 2% στο 0,5%, αλλά ακόμα και αυτό το ποσοστό δεν το μπορούσαμε να το εισπράττουμε μετά την πάροδο πενταετίας. Σκόπιμα, αυτά τα 209 εκατομμύρια ευρώ υπολογίζουμε θα εισπράξουμε ένα περίπου λίγο κάτω από το 10%, ένα 7% περίπου, γύρω στα 16 εκατομμύρια. Και σκόπιμα σαν έξοδο αυτό το ποσό έχει περάσει σε δύο συγκεκριμένους κωδικούς, ώστε όλο το υπόλοιπο ποσό που μένει ουσιαστικά να είναι αυτό που πραγματικά υπολογίζουμε να εισπράξουμε και αυτό τελικά που θα μπορέσουμε πραγματικά να πληρώσουμε. Από τα 209 εκατομμύρια ευρώ διαχωρίζονται στα 16 εκατομμύρια που υπολογίζουμε να εισπράξουμε σαν έσοδο επί της ουσίας. Είναι τα 115 εκατομμύρια ευρώ που είναι το σύνολο των δεσμευμένων απολωτριώσεων που έχει κάνει ο Δήμος μέχρι το 2010.
Και είναι ένα 73 εκατομμύρια ευρώ το οποίο το μεταφέρουμε σαν επισφάλεια, το οποίο θεωρούμε αδύνατο να το εισπράξουμε. Σε κάθε περίπτωση, όλη η κατάρτιση του προπολογισμού είναι σύμφωνα με την κοινή υπουργική απόφαση των Υπουργών Εσωτερικών και Οικονομικών, όπου ήταν υποχρέωση να γράψουν τα 203 εκατομμύρια βάσει της απόφασης για να διατηρηθεί η επισφάλεια. Έτσι λοιπόν είμαστε σίγουροι ότι αυτά τα 553 εκατομμύρια ευρώ, αν βγάλουμε και το λογιστικό έσοδο, τα 73 εκατομμύρια που εισπράττουμε για λογαριασμό τρίτων και τα αποδίδουμε σε τρίτους, έχουμε μια μεγάλη πεποίθηση και σιγουριά ότι θα είναι ένα ποσό στο οποίο πραγματικά θα κοιμαθεί εκεί ο προϋπολογισμός. Και είναι ένα ποσό το οποίο μας δίνει και τη δυνατότητα ότι θα εκτελέσουμε και ένα μεγάλο κομμάτι του προϋπολογισμού. Υπήρχε η συνήθεια να γράφονται τεράστια προγράμματα τεχνικών έργων και να εκτελείται ένα ποσοστό κάτω του 5%. Εμείς, σε σχέση με τα 80 εκατομμύρια του 2010, όπου πραγματοποιήθηκαν κάτω από 7 εκατομμύρια, αν δεν κάνω λάθος, γράφουμε 19.200.000 περίπου ευρώ, όπου ευελπιστούμε να φτάσουμε σε ένα ποσό υλοποίησης περίπου πάνω από 80%. Είχαμε επίσης ένα μεγάλο δίλημμα. Και ήταν το δίλημμα πώς θα μοιράσουμε και ένα μεγάλο κομμάτι της χρηματοδότησης, περίπου το 1/5, στα λεγόμενα δημοσυντήρητα, στα νομικά πρόσωπα δημοσίου δικαίου, καθώς και στον 984. Εκεί πράγματι, με εξαίρεση το βρεφοκομείο, επειδή είχαμε σε συνεργασία με τις διευθύνσεις και συγκρατήσαμε όσο μπορούσαμε περισσότερο τις επιχορηγήσεις προς αυτά, κάνοντας πράγματι πιο δύσκολο το έργο των διοικητικών συμβουλίων, κάνοντας όμως ταυτόχρονα και δίνοντας και ένα ισχυρό κίνητρο για να αντλήσουμε, να αυξήσουμε τα ίδια έσοδα. Χορηγίες από τρίτους, να κινητοποιήσουμε γενικά άλλες πηγές εισόδων, οι οποίες δεν είχαν πραγματικά κινητοποιηθεί, καθότι ο Δήμος κάλυπτε το σύνολο των αναγκών σε χρήματα. Έτσι λοιπόν, ο πολιτισμικός οργανισμός από τα 17.148 του 2010 προβλέπεται να επιχορηγηθεί με 15 εκατομμύρια το 2011. Ο ΝΑΠ τα 20.200 στα 18 εκατομμύρια. Τα μουσικά σύνολα από 550 στα 4 εκατομμύρια. Το Ίδρυμα Αστέγων από 2.640 αυξάνεται στο 2.840, ενώ το τεχνικό του πρόγραμμα μειώνεται από το 1.150 στα 360.000. Είναι τα προγράμματα, τα τεχνικά έργα που είναι σε εξέλιξη, τα οποία έχουν προϋπολογιστεί για το 2011. Η μεγάλη δε μείωση είναι ο 984, από τα 15.500 τον πάμε στα 3 εκατομμύρια εγγεγραμμένα στον προϋπολογισμό και κρατάμε και 2 εκατομμύρια στο μετοχικό, το οποίο εφόσον απαιτηθεί σύμφωνα με την ισχύουσα νομοθεσία 30 Ιουνίου να γίνει ανώνυμη εταιρεία, να το εισφέρει ο Δήμος ως μετοχικό κεφάλαιο. Άρα το ουσιαστικό και αθροιστικό σύνολο του 984 δεν προβλέπει να ξεπεράσει σε καμία περίπτωση τα 5 εκατομμύρια. Με ουσιαστική αύξηση πλήν του Ιδρύματος Αστέγων και στο Δημοτικό Βρεφοκομείο, όπου από 35 εκατομμύρια του 2010 πάμε στα 43 εκατομμύρια του 2011, όπου εκεί πράγματι υπολογίζουμε να έχει ολοκληρωθεί και εντός των επόμενων εβδομάδων και η οριστική κατάταξη των 300 προσλήψεων μόνιμου προσωπικού για το Βρεφοκομείο. Ο προϋπολογισμός του 2010 του 2011 είναι πραγματικά η αρχή, η αφετηρία του δημοτικού έργου. Από αύριο θα μπορούμε πλέον να αρχίσουμε να μπαίνουμε σε μια τακτική ροή των πραγμάτων, να αρχίσουμε να προγραμματίζουμε και να διαχειριζόμαστε έργα. Θα είμαστε πάρα πολύ σκληροί στην περιστολή των δαπανών. Και δεν εννοούμε δαπάνες οι οποίες είναι απαραίτητες και είναι χρήσιμες, αλλά εννοούμε σε δαπάνες οι οποίες μπορούν χωρίς πρόβλημα στην υπηρεσία των δημοτών και στην λειτουργία του Δήμου να μειωθούν αισθητά. Κλείνοντας, θέλω ιδιαίτερα να ευχαριστήσω όλα τα στελέχη του Δήμου, μεταξύ των οποίων τον Διευθυντή Προϋπολογισμού, τον κύριο Γιώργο Κολοκοτσά, τον κύριο Σπύρο Χαμακιώτη, τον Διευθυντή Ταμιακής Υπηρεσίας, τον κύριο Απόστολο Γερονίκο, Διευθυντή Προγραμματισμού των Τεχνικών Έργων, τον κύριο Μαθιουδάκη, Διευθυντή Προσωπικού Ανθρωπίνου Δυναμικού, τον κύριο Ζούνη, προϊστάμενο του Τμήματος Ηλεκτροδοτούμενου, τον κύριο Δημητρίου, τον κύριο Γεωργακαράγο για τις πολύτιμες συμβουλές και την κυρία Σταμπούλα, αν ξέχασα κανένα να με συγχωρέσουν. Πραγματικά γιατί κατέβαλαν, δούλεψαν πάρα πολλές ώρες και δούλεψαν σκληρά και δούλεψαν στο πνεύμα και σύμφωνα με τις υπηρεσίες της
και την πολιτική γραμμή, αν θέλετε, της Δημοτικής Αρχής. Πραγματικά ευελπιστώ και το λέω ειλικρινά ότι έχουμε μπροστά μας δύσκολη χρονιά, αλλά χρονιά η οποία θα κάνουμε τις κατάλληλες κινήσεις ώστε να διασφαλίσουμε το μέλλον, το οικονομικό του Δήμου και τη βιωσιμότητα. Θα αναζητήσουμε κάθε δυνατή πηγή εσόδων, οπουδήποτε υπάρχει χρήμα το οποίο μας χρωστάνε θα το πληρώσουμε και παράλληλα θα ενισχύσουμε την υφερεγγιότητα του Δήμου. Θα μειώσουμε τον τραπεζικό δανεισμό, θα εξορθολογήσουμε τις δαπάνες του Δήμου και τελικά θα πάμε σε μια καλύτερη χρονιά, καλύπτοντας και μεγάλο τμήμα των προηγούμενων οφειλών. Σας ευχαριστώ πολύ. Κύριε συνάδελφοι, αδελφοί και εγώνιμης πορείας. Θα ήθελα τη γνώμη σας όσον αφορά συμπληρωματικά κάτι για τον προϋπολογισμό. Αν δεν υπάρχει κάτι, ο κύριος Σαμυράς. Και κύριε Δήμαρχε, όπου δείξαμε τον προϋπολογισμό σε ειδικούς, οικονομολόγους, λογιστές κλπ. Όλοι μας είπαν που αυτό και εμείς που δεν είμαστε ειδικοί μπορέσαμε να διαπιστώσουμε ότι προσπαθείτε να συμμαζεύσετε, τα συμμαζεύετε. Είναι ένας αμυντικός προϋπολογισμός. Βλέπω ότι είναι ρεαλιστικός. Ωστόσο θα έλεγα ότι λείπει μία έξυπνη χειροτεχνία στον προϋπολογισμό σας. Δηλαδή, και έρχομαι κατευθείαν γιατί εμένα δεν μου αρέσουν οι μεγάλες αναλύσεις, συνοπτικά να σας πω το εξής. Εμείς θα ήμασταν θετικοί να ψηφίσουμε υπέρ του προϋπολογισμού σας, εάν κάνατε το εξής. Το κονδύλι του 1.650.000 ευρώ, υπό το κωδικό 6061-001, που προορίζεται για αγορά των στολών της Δημοτικής Αστυνομίας για 2 χρόνια, αυτό το κονδύλι, αν το στρέφατε προς τα εξής. 1. Στη μετατροπή του σχολικού συγκροτήματος της Γκράβας, στα Πατήσια, σε βιοκλιματικό συγκρότημα, όπως έχουν ζητήσει οι ίδιοι, παρακαλώ, λίγο ησυχία, αν θέλετε, λίγο να προσπάτε. Όπως έχουν ζητήσει οι ίδιοι οι καθηγητές σε συνεργασία με τους γονείς και είναι σε επικοινωνία σε βιοκλιματικό, είναι εφικτό, έχουν γίνει προμελέτες από διάφορους ειδικούς, να μπουν φωτοβολταϊκά, να μπει κεντρική θέρμανση ελεγχόμενη, να γίνουν οι προσβάσεις για τα παιδιά και τους γονείς τους με αναπηρία. Εν πάση περιπτώσει, με αυτόν τον τρόπο ακόμα και έσοδα μπορούν να προκύψουν για τις σχολικές επιτροπές. Αυτό ήταν και θέλω να σας καταθέσω το χαρτί για την Γκράβα στα πρακτικά. Εάν λοιπόν αντί για 1,6 εκατομμύρια ευρώ που θα πάνε για στολές για 2 χρόνια, ένα ποσό του 1.122.000 ευρώ το στρέψετε στην Γκράβα, κάνετε ένα μεγάλο βήμα προς τα εμπρός. Δίνετε το έναυσμα για πράσινη ανάπτυξη και επιπλέον θα μειώσετε τα έξοδα του σχολικού συγκροτήματος με τη χρήση των φωτοβολταϊκών συστημάτων. Επίσης θα σας έλεγα, αντί για τις στολές, να βοηθήσετε στην αναζήτηση μόνιμης στέγης για το αρχαιότερο δημοτικό σχολείο της Αθήνας, το 15ο δημοτικό σχολείο, το οποίο από το 2004 στεγάζεται σε κοντέινερ στο Κολονάκι, και από εκεί και πέρα πάμε να δούμε τι θα γίνει με τη Δημοτική Αστυνομία. Για τη Δημοτική Αστυνομία σας προτείνουμε να ενισχύσετε τους 1.100 αστυνόμους με 20 ευρώ το μήνα έκαστο για τα 2 χρόνια που προβλέπει ο προπολογισμός να δώσει τα χρήματα για τις στολές. Και πιστεύουμε, γιατί έχουμε μιλήσει με πάρα πολλούς από τους δημοτικούς αστυνόμους, ότι στην εποχή της βαθιάς κρίσης οι ίδιοι θα φανούν αλληλέγγυοι σε μια τέτοια πρόταση. Τα 20 ευρώ το μήνα σας τα αναφέρω ως έξοδο καθαριστηρίου και συντήρηση των στολών, έτσι ώστε να μπορέσουν να κρατήσουν για τα επόμενα 2 χρόνια αυτές τις στολές. Θέλουμε λοιπόν την άποψή σας, κύριε Δήμαρχε, σε αυτή την πρόταση, γιατί για μας είναι ένα σημάδι, ένα μέτρο για την επαύριο του προϋπολογισμού και του τρόπου που θα διοικήσετε. Ευχαριστώ. Πρώτον, για την Γκράβα υπάρχει ένα συνολικότερο σχεδιασμός στο πρόγραμμα σε συνεργασία με τον Οργανισμό Σχολικών Κτηρίων που θα περιλαμβάνει και τις βιοκλιματικές αυτές, τέλος πάντων, δεν είναι στο δικό μας προϋπολογισμό, γιατί θα γίνει μέσω ΕΣΠΑ και με τον ΟΣΚ, δηλαδή δεν θα βάλει χρήματα ο Δήμος αυτό. Απλά εμείς συμμετέχουμε στον όλο σχεδιασμό, γιατί η Γκράβα είναι ένα πολύ σύνθετο θέμα. Επίσης, ήθελα να πω για το 15 δημοτικό, πάλι είμαστε σε συνεργασία με τον ΟΣΚ, σε φάση εξέβρεσης
στέγης και λύσης του στεγαστικού προβλήματος, το οποίο όντως χρονίζει εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Τέλος, επειδή μας απασχόλησε και στην Επιτροπή Ποιότητας Ζωής το θέμα των στολών των δημοτικών αστυνομικών, αν και δεν είμαι κατεξοχήν αρμόδια, το λέει ο νόμος ότι πρέπει κάθε 2 χρόνια. Δεν είναι κάτι που μπορούμε να υπερβούμε ως δημοτική παράταξη και να μην το εγγράψουμε στο προϋπολογισμό. Στο φορέα 30, στην κατηγορία 73, στους κωδικούς 7331.174, 7331.175, 7331.175. Παρακαλώ, ναι. Να μας πείτε και σε ποιο φορέα για να μπορούμε... Στο φορέα 30, κύριε Πρόεδρε, στην κατηγορία 73, σελίδα 133 του προπολογισμού. Θα ήθελα να πω ότι αυτοί οι κωδικοί αναφέρονται, οι μεν 3 πρώτοι έχουν μηδενικό βέβαια ποσό, οι άλλοι 2 για το 4ο και το 5ο δημοτικό διαμέρισμα που αναφέρονται σε κέντρα υγείας αστικού τύπου, στην ουσία αναφέρονται στα δημοτικά ιατρεία της Διεύθυνσης Προληπτικής Ιατρικής και Υγείας. Και ήθελα να πω 2 λόγια σε αυτό, ότι από τα 7 δημοτικά ιατρεία λειτουργούν σήμερα μόνο τα 5, διότι το ιατρείο στα Παθήσια βρίσκεται σε αναμονή χρηματοδότησης μέσω του προγράμματος ΘΙΣΕΑΣ και οι εργασίες ανακατασκευής έχουν σταματήσει λόγω έλλειψης χρηματοδότησης. Έπρεπε να έχουν παραδοθεί το συγκεκριμένο και να βρίσκεται σε λειτουργία από τον Οκτώβριο του 2010. Ενώ το ιατρείο στην Κυψέλη, μετά τις καθαρές των εσωτερικών πληθοδομών, διαπιστώθηκαν από την ανάδοχο εταιρεία αναντιστοιχίες με την εγκεκριμένη στατική μελέτη και κατά συνέπεια είναι αδύνατη η εφαρμογή της. Από την εργολήπτρια εταιρεία Δασάκτης έχει απενταχθεί από το πρόγραμμα ΘΙΣΕΑΣ, βρίσκεται σε αναμονή νέας στατικής μελέτης, έχουν διακοπεί εργολαβικές εργασίες και λόγω έλλειψης χρηματοδότησης. Έπρεπε να έχει παραδοθεί σε λειτουργία τον Οκτώβριο του 2010. Η παράταξή μας, η δικαίωμα στην πόλη, στον χώρο της υγείας θα θέλαμε να πορευτούμε σύμφωνα εφαρμόζοντας την αρχή της νομιμότητας, εφαρμόζοντας την αρχή της διαφάνειας, εφαρμόζοντας το πρόγραμμά μας στην υγεία, προσφέροντας δηλαδή στους Αθηναίους δωρεάν ιατρικές υπηρεσίες πρωτογενούς και δευτερογενούς πρόληψης. Αναλυτικότερα, σύμφωνα με το πρόγραμμά μας, και αυτό θα πρέπει να υπάρχει και στον επόμενο προϋπολογισμό μας, ενίσχυση των δημοτικών ιατριών με στόχο την αντιμετώπιση της μη προγραμματισμένης λήψης υπηρεσιών πρόληψης, της μη εκτίμησης κινδύνου, της έλλειψης παροχής συμβουλευτικών υπηρεσιών και παραπομπής στο δεδαλώδες υφιστάμενο σύστημα. Γενικά, τα δημοτικά μας ιατρεία θα πρέπει να παρέχουν πρωτογενή πρόληψη και αγωγή υγείας, ιδιαίτερα μετά την μεταφορά των αρμοδιοτήτων από τον κράτη από 1η Πρώτου του 2011, δευτερογενή πρόληψη με εκτίμηση κινδύνου για την ασθένεια, συμβουλευτική για θέματα υγείας και πρόνοιας, άμεση αντιμετώπιση προβλημάτων τύπου πρώτων βοηθειών και ασθενειών μικρού κινδύνου και ένα τουλάχιστον κέντρο υγειονομικής εξυπηρέτησης πολιτών αναδημοτική κοινότητα. Αυτά θα θέλω να τα συμπληρώσω, τόσο ώστε στο μέλλον να μπορέσουμε με τα δημοτικά μας ιατρεία να επιτύχουμε και να εφαρμόσουμε το πρόγραμμά μας. Ευχαριστώ. Κύριε Δήμαρχε, εάν η Γκράβα υπαχθεί στο ΕΣΠΑ, ακόμα καλύτερα. Απελευθερώστε αυτά τα χρήματα που είναι για στολές της Δημοτικής Αστυνομίας προς άλλα σχολεία του Δήμου που δεν θα ενταχθούν στο ΕΣΠΑ, ώστε να τα κάνουμε βιοκλιματικά. Αυτό εγώ περιμένω να ρωτάω εσάς να καταλάβω ποια είναι η στρατηγική σας, ποια είναι η προοπτική στη σκέψη σας σε αυτό το θέμα. Χρειαζόμαστε στολές περισσότερο από ό,τι βιοκλιματικά κτίρια στα σχολεία. Και βεβαίως γνωρίζω ότι ο νόμος υπαγορεύει κάθε 2 χρόνια την αγορά των στολών. Βεβαίως το γνωρίζω. Αλλά έχω την αίσθηση ότι σε αυτούς τους καιρούς της δυσκολίας μπορεί να υπάρξει συνεννόηση και με το Υπουργείο Εσωτερικών. Δεν ξέρω με ποιον. Δεν ξέρω πώς αλλιώς μπορούμε να ξεπεράσουμε αυτό το σκόπελο. Εάν βεβαίως. Θα σας καλούσα λοιπόν να το αντιμετωπίσετε περισσότερο με μεγαλύτερη, προοπτική στο βλέμμα σας, παρά να κολλήσουμε στον νόμο. Για μας είναι πολύ σημαντικό αυτό. Ξέρετε, πω όμως ότι στη πορεία εκτέλεσης του προϋπολογισμού θα προσπαθήσουμε να βρούμε κάθε τρόπο ή δυνατόν μεταφοράς κονδυλίων εκεί όπου πραγματικά θα χρειάζονται. Ειδικά για τα σχολεία της Γκράβας, πήρατε πάντως μια απάντηση έτσι ότι προβλέπονται κονδύλια. Φαντάζομαι κονδύλια προβλέπονται όχι μόνο και για τα σχολεία της Γκράβας και αλλού,
είναι δεδομένη η ευαισθησία μας στο θέμα της προστασίας του περιβάλλοντος, αλλά και της εξοικονόμησης ενέργειας, έτσι και της εξοικονόμησης πόρων για τους Δήμους. Το εάν και κατά πόσο θα χρειαστεί αυτά τα λεφτά για τις στολές της Δημοτικής Αστυνομίας να ξοδευτούν ή όχι, πιστεύω ότι είναι ένα θέμα εκτίμησης. Έτσι δεν θα μείνουμε σε μια εφαρμογή του νόμου τελείως, πώς να σας πω, που να μένει στο γράμμα του νόμου. Θα προσπαθήσουμε να λειτουργήσουμε με έναν ορθολογικό τρόπο και στον καλύτερο βαθμό εξυπηρέτηση και των αναγκών της Δημοτικής Αστυνομίας, αλλά και του προϋπολογισμού και των περιβαλλοντικών αναγκών σε ό,τι αφορά τα σχολεία. Παρακαλώ, κύριος Δραγούμης. Θέλω να αναφερθώ στα κέντρα πρόληψης και αγωγής υγείας, τα οποία είναι μια σημαντική υπηρεσία, δηλαδή είναι η μόνη υπηρεσία που παρέχει αυτή τη στιγμή ψυχολογική στήριξη στα σχολεία και ασχολείται με την πρόληψη των εξαρτήσεων, μια πραγματική μάστιγα για την Αθήνα. Αυτά είναι στον κωδικό 6739.999. Κέντρα πρόληψης και αγωγής υγείας, φορέας 15, 6739.999. Υπάρχει καταστατική υποχρέωση συμμετοχής του Δήμου στην αστική εταιρεία 60.000 ευρώ κατ' έτος. Τα περσινά δεν εδόθησαν προφανώς λόγω κακής συνεννόησης ανάμεσα στο προηγούμενο Διοικητικό Συμβούλιο και την αρμόδια υπηρεσία του Δήμου, και στα φετινά, στο 2011, έχει προϋπολογιστεί μόνο το 50%. Επειδή πιστεύω ότι είναι μια σημαντική υπηρεσία και η μόνη που παρέχει αυτή τη στιγμή στην πράξη ψυχολογική στήριξη στα σχολεία, κάτι το οποίο χρειάζεται, πιστεύω ότι κάποια στιγμή θα πρέπει να δούμε αν μπορεί να γίνει αναμόρφωση, ούτως ώστε να φτάσουμε σε κάποιο επίπεδο περικοπών μεν, αλλά όχι σε τέτοιο ύψος. Ευχαριστώ. Η κυρία Γαλνάκη, παρακαλώ. Όλα ήταν για τις χριστουγεννιάτικες γιορτές. Οι ουσιαστικές, ας πούμε, ήταν το ουσιαστικό έξω ήταν 12,5 εκατομμύρια για δαπάνες και μισθοδοσία μαζί. Εμείς εξοικονομήσαμε πολλά χρήματα, όχι τόσο από τη μείωση του προσωπικού που δεν είναι αυτή τη στιγμή πάρα πολύ μεγάλη, όσο κυρίως από το κόψιμο των αλόγιστων δαπανών. Αυτά είναι που κόψαμε πάρα πολύ. Και κάναμε ένα προπολογισμό. Γαλανάκη, μιλάτε για το 6 εκατομμυρίων για τις δαπάνες μας. Ευχαριστώ πολύ. Καλύτερα να μελετήσει τον προπολογισμό από τις παρούσες συνθήκες, οι οποίες ήταν αρκετά δύσκολες για πολλούς λόγους που γνωρίζουμε όλοι. Ήθελα να ρωτήσω το εξής. Δεν μπόρεσα να δω μέσα αν προβλέπετε κάποιο κονδύλι για τη διαχείριση των αδεσπότων ζώων στην Αθήνα. Και θα ήθελα να ξέρω, υπάρχει κάτι, μήπως εγώ δεν κατάφερα να βρω κάτι, τι ακριβώς συμβαίνει με αυτό το θέμα, το οποίο είναι πάρα πολύ σοβαρό. Ευχαριστώ. Ήθελα να ρωτήσω, εάν έχετε λάβει πρόβλεψη για να λογίζεται ο αληθινός χρόνος λειτουργίας μιας επιχείρησης όσον αφορά το καταλογισμό των δημοτικών τελών. Ως γνωστόν, και Νοέμβρη να ανοίξει την επιχείρησή σου σήμερα, λογίζονται τα δημοτικά τέλη από Γενάρη. Ισχύει αυτό? Θα το αλλάξετε, θα το ανατρέψετε ως ένα στοιχειώδες κίνητρο ζεστάματος της επιχειρηματικότητας στην Αθήνα? Κάτι ψήφισε το Δημοτικό Τελών του 2011, τα οποία ισχύουν τώρα, να κάνουμε μια συνολική κουβέντα που θα αρχίσει άμεσα μετά τον οργανισμό, δηλαδή θα συζητήσουμε περίπου στο τέλος Μαΐου, θα είναι το αμέσως και το επιχειρησιακό σχέδιο. Παράλληλα, θα αρχίσει και μια ευρεία διαβούλευση για το σύνολο του πλέγματος των δημοτικών τελών. Υπάρχει μια δέσμευση ώστε να δούμε πράγματι διάφορες με εφαρμογή για το 2011, με εφαρμογή... Δυστυχώς για το 2011 δεν μπορούμε να κάνουμε εφαρμογή, έχουμε όμως μπροστά από το 2012, το 2013, το 2014, αλλά πράγματι υπάρχουν κάποια ζητήματα που πρέπει να τα δούμε συνολικά και να εξετάσουμε τόσο και την τόνωση της επιχειρηματικότητας με βάση το δεδομένο νομικό πλαίσιο, αλλά όσο και τις ανάγκες του Δήμου. Αν μου επιτρέπετε ο λόγος που δεν εφαρμόζεται ένα τέτοιο μέτρο από φέτος, ποιος είναι? Εκτός αν δεν το βρίσκεται σωστό, αν δεν το βρίσκεται λογικό. Εμείς σας το προτείνουμε από φέτος, από το 2011, να γίνει αυτό. Φαίνοντας υπάρχει το διαδικαστικό κομμάτι που ψηφιστεί τα δημοτικά τέλη, οπότε δεν μπορούν να τραπούν μέσα στη χρονιά. Είναι σημαντικό, αντιλαμβάνεστε τι λέω.
Αντιλαμβάνομαι και από τι λέτε, αλλά σε κάθε περίπτωση θα το δούμε μέσω 2010 δεν υπάρχει δυνατότητα. Το 12 όμως είναι κάτι το οποίο θετικά μπορούμε να το δούμε. Δεν ξέρω αν θέλει να συμπληρώσει ο κ. Ζούλης τίποτα από το βλέπω. Είναι και θέμα νομοθεσίας για τα δέσποτα ζώα. Στο φορέα 30 είναι. Ευχαριστώ. Λέω ότι πραγματικά στα νομικά πρόσωπα δημοσίου δικαίου υπάρχει μια πολύ μεγάλη μείωση της επιδότησης του Δήμου προς αυτά. Εγώ ήθελα να αναφερθώ εν συντομία στον πολιτισμικό οργανισμό του Δήμου Αθηναίων. Πραγματικά η επιδότηση σε αυτόν είναι 15 εκατομμύρια ευρώ. Θα ήταν ένα πολύ σημαντικό ποσό για τον πολιτισμό στην πόλη μας, εάν υπήρχε μια άλλη σχέση ανάμεσα στα ανελαστικά έξοδα και σε αυτά που έχουμε για να δώσουμε για τον πολιτισμό προς τους πολίτες. Δεν έχει τη δυνατότητα, και το σεβόμαστε αυτό απολύτως, ο Δήμος να δώσει παραπάνω ποσά. Οπότε αυτό σημαίνει ότι θα πρέπει να ρίξουμε μεγάλο βάρος στον εθελοντισμό. Υπάρχουν πολίτες οι οποίοι από την αρχή της νέας δημοτικής κυβέρνησης του Δήμου έχουν προσφερθεί να βοηθήσουν σε αυτή την κατεύθυνση, αλλά πάντως σίγουρα πρέπει και εμείς να κάνουμε ορισμένες ιεραρχήσεις και για συνεργασίες με άλλους φορείς της πολιτείας στην κατεύθυνση του πολιτισμού. Αλλά θέλω να αναφέρω ένα παράδειγμα για να γίνει κατανοητό το τι εννοώ. Και εμείς πρόκειται σε 2 μέρες να ψηφίσουμε τον προϋπολογισμό του πολιτισμικού οργανισμού. Θέλω να αναφέρω ενδεικτικά ότι το μόνο ποσό στο οποίο δίνουμε παραπάνω στον προϋπολογισμό είναι το ποσό για τη λαϊκή επιμόρφωση, όπου προσπαθούμε βέβαια να την αναβαθμίσουμε. Δεν έχουμε κάνει ακόμα πολύ συγκεκριμένους προγραμματισμούς, όμως θεωρούμε ότι ιδιαίτερα σε εποχή οικονομικής κρίσης το θέμα της κατάρτισης των πολιτών και της κοινωνικής συνέφερσης των πολιτών είναι πολύ σημαντικό. Και άρα θέλουμε να ρίξουμε βάρος εκεί. Όμως, παρόλο ότι η αξιωματική αντιπολίτευση του Δήμου δεν είναι παρούσα σήμερα, θέλω να αναφέρω ορισμένα θέματα. Υπήρξε μια τρομερά μεγάλη κατασπατάληση του δημοσίου χρήματος όσον αφορά το πολιτισμικό οργανισμό. Έγιναν εκδηλώσεις οι οποίες είτε δεν έγιναν σε συνεργασία με τους πολίτες της γειτονιές, έγιναν για πάρα πολύ λίγο κόσμο, είτε από την άλλη μεριά δόθηκαν χρήματα από εδώ και από εκεί χωρίς να έχει μια πολιτιστική παραγωγή επίπεδου ο ίδιος ο Δήμος. Λοιπόν, αυτά θα προσπαθήσουμε να τα διορθώσουμε. Τέλος, θέλω να πω 2 λόγια και σε σχέση με την Διεύθυνση Δημοσίων και Διεθνών Σχέσεων. Εκεί η μείωση του προϋπολογισμού είναι πάνω από ριζική. Από εκεί που υπήρχαν 450.000 ευρώ, αυτή τη στιγμή έχουμε 152.000 ευρώ. Θα προσπαθήσουμε και εκεί να τα βγάλουμε πέρα. Θέλω να πω ότι είναι πολύ χαρακτηριστικό ότι η προηγούμενη Δημοτική Αρχή, εκεί που υποτίθεται ότι θα έπρεπε να δίνει κεφάλαια για την προβολή της πόλης μας διεθνώς και ιδιαίτερα στην Ευρώπη, για την τεχνογνωσία προκειμένου να υπάρχουν σχέσεις με τις άλλες ευρωπαϊκές πόλεις κλπ. Εκεί βλέπουμε ότι είχαμε μεγάλα έξοδα, χωρίς όμως αυτά τα οποία είναι αναγκαία για την πόλη μας πραγματικά να δίνονται χρήματα. Και πιστεύω ότι παρόλο που κόψαμε ορισμένα δίκτυα, θα μπορέσουμε και με πιθανή αναμόρφωση του προϋπολογισμού,
του προϋπολογισμού μας μέσα στο χρόνο, ορισμένα δίκτυα όπως είναι για παράδειγμα η EuroCities να τα καλύψουμε προκειμένου να μπορέσει η Αθήνα να παίξει ένα ρόλο και αυτή στην Ευρώπη. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ και φιλικοί συνάδελφοι. Προχωράμε να επισημάνω για το προϋπολογιστέντα για τον Οργανισμό Νεολαίας και Άθλησης, όπου είχα επισημάνει και εγκαίρως τα 18 εκατομμύρια ότι δεν ήταν αρκετά για τον οργανισμό. Βέβαια θα κάνουμε κάποιους εξορθολογισμούς και μειώσεις, και γιατί έχουμε και πολλά ενοικιαζόμενα ακίνητα, και εφόσον θα χρειαστεί μέσα στον χρόνο να γίνει μια αναμόρφωση της τάξης του 1 εκατομμυρίου. Απλώς το αναφέρω γιατί όντως τα λεφτά είναι πάρα πολύ λίγα για τον Οργανισμό Νεολαίας και Άθλησης. Ευχαριστώ. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, θέλω να σας πω ότι αυτός είναι ένας προϋπολογισμός καρδιάς, προϋπολογισμός λογικής, και έχει να κάνει αφενός με το νοικοκύρεμα των οικονομικών του Δήμου, αφετέρου δε με την κοινωνική ευαισθησία που πρέπει να δείξουμε και δείχνει ο Δήμος και θέλει να δείξει ο Δήμος σε συγκεκριμένες κατηγορίες συμπολιτών μας. Θέλω να απαντήσω στον συνάδελφο που ρώτησε, αλλά εκεί τη στιγμή δεν είχα μπροστά μου το ακριβές ποσό, ενώ ήμουν σίγουρος ότι υπάρχει δαπάνη για την προστασία των αδεσπότων, γι' αυτό δεν απάντησα αμέσως, ότι είναι 827.000 έναντι 1.163.000 που ήταν την προηγούμενη χρονιά. Και εδώ λοιπόν, όπως και στο πράσινο, έχουμε φροντίσει να εξορθολογήσουμε τις ανάγκες μας, να κάνουμε πιο σωστή χρήση των χρημάτων που υπάρχουν, των δεδομένων χρημάτων, ούτως ώστε να έχουμε βελτιωμένο αποτέλεσμα και σε εμάς όπως και στις υπόλοιπες διευθύνσεις από ό,τι πληροφορούμε από τους συναδέλφους. Σας ευχαριστώ πολύ. Θέλω να πω ότι υπερψηφίζω τον προϋπολογισμό στο σύνολό του και επιμέρους. Ευχαριστώ. Θέλω να αναφερθώ στο θέμα των κτηρίων και της περιουσίας του Δήμου, η οποία παραμένει ανεκμετάλλευτη. Υπάρχουν πάρα πολλά παραδείγματα και τα οποία ενημερώνω και τους συναδέλφους, αλλά δεν θέλω να κουράσω τώρα που δεν έχουμε πολύ χρόνο, αλλά μπορούμε να πάρουμε πάρα πολλά έσοδα από την εκμετάλλευση της περιουσίας, της ακίνητης περιουσίας του Δήμου, και πρέπει να γίνει μια συζήτηση σωστή και οργανωμένη. Το Κέντρο Επαγγελματικής Κατάρτισης του Δήμου Αθηναίων, για παράδειγμα, πληρώνει ενίκιο και μάλιστα αδρό, ενώ θα μπορούσε κάλλιστα να νοικιάζει, να πληρώνει δηλαδή το Δήμο και να δίνονται αυτά τα χρήματα σε τρίτους, αλλά σε ένα κτίριο του Δήμου, και να παίρνει αυτά τα έσοδα ο Δήμος. Δεν λέω να μας το παραχωρήσουν, να μας το χαρίσουν, να τα πληρώνουμε. Αλλά όπως και άλλα τέτοια όσον αφορούν την περιουσία του Δήμου. Και όπως υπόθηκε προηγουμένως, είναι τόσα κτίρια τα οποία υποτίθεται ότι τα έχουμε παραχωρήσει. Έχουμε παραχωρήσει το ΚΑΠΑΠΣ, έχουμε παραχωρήσει το Βουστάσιο, σε συλλόγους, σε διάφορες που δεν υπάρχει λόγος. Που δεν υπάρχει λόγος. Δεν παραχωρήθηκε το Βουστάσιο. Ναι, λέω ότι στο μυαλό των κατοίκων ότι θα τους δώσουμε χώρο, ενώ πεινάμε εμείς εδώ πέρα. Αυτό ήθελα να πω. Κύριε συνάδελφοι, ωραίες είναι προβληματισμένοι να προχωρήσουμε όμως. ...28 υπέρ, κατά, ένας κατά, ο κύριος Αμυράς. Λευκό, αποχή, παρόν, δεν υπάρχει. Ο προϋπολογισμός ψηφίσει κατά πλειοψηφία. Δεν έχουμε άλλο θέμα στην